Καλησπέρα. Εδώ βλέπουμε τον Arduino. Εδώ βλέπουμε τον αισθητήρα. Εδώ βλέπουμε το κινητό που λειτουργεί σαν GSM modem. Και εδώ βλέπουμε το κινητό το οποίο θα δεχτεί το SMS. Εδώ βλέπουμε την εφαρμογή μας. Αμέσως μόλις βάλουμε τον αναπτήρα στον αισθητήρα, βλέπουμε ότι ανεβαίνει και αμέσως μετά θα δεχτούμε το SMS μας. Μόλις δεχτήκαμε το SMS, βλέπουμε το SMS με τη μέτρηση. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.